Ονομάζομαι Σπηλιώτης Γεράσιμος, είμαι αναλυτής αγοράς και εργασίας και ένας εκ των συνειδητών του My Future Career. Η εταιρεία είναι εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται στον χώρο της συμβουλευτικής σταδιοδρομίας και του επαγγελματικού προσανατολισμού και συνίσταται από ειδικούς επιστήμονες, συμβούλους επαγγελματικού προσανατολισμού, αλλά κυρίως συμβούλους ανθρωπίνων χώρων, άνθρωπους μάχημους στην αγορά εργασίας και από έμπειρους επαγγελματίες του χώρου. Ο σκοπός της εταιρείας μας είναι να προσδιορίσουμε και να διερευνήσουμε τις ικανότητες, τις δεξιότητες, τις δυσκολίες, μαθησιακές και αθλητικές, που επηρεάζουν την προσωπική μας εξέλιξη. Προσδιορίσουμε την επαγγελματική ταυτότητα, με αποτέλεσμα να έχουμε σωστές επαγγελματικές επιλογές. Παραπέρα, τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε προσδιορίζουν συγκεκριμένα επαγγέλματα και επίσης μέσα στους σκοπούς μας είναι η ανάπτυξη τελεχών και νέων μέσα από επιχειρηματικά παίγνια καθώς και υπηρεσίες επαγγελματικής αποκατάστασης. Outplacement services, όπως τα λένε οι επαγγελματίες του χώρου. Θα κάνω μια σύντομη αναφορά στα στοιχεία της ελληνικής αγοράς εργασίας. Όπως είναι γνωστό, δεν θα σας πω κάτι το οποίο δεν γνωρίζετε. Έχει υποχωρήσει σημαντικά η απασχόληση στην ελληνική αγορά εργασίας. Για πρώτη φορά, ο μη ενεργός πληθυσμός έχει ξεπεράσει τον ενεργό. Η μείωση της απασχόλησης είναι εντονότερη σε άτομα ξένης υπηκότητας και χαμηλού εκπαιδευτικού επίπεδου. Η αύξηση της εκπεριτροπής εργασίας και της μερικής απασχόλησης είναι μια πραγματικότητα. Γνωρίζουμε τους όρους αυτούς, εκπεριτροπής εργασίας και μερική απασχόληση γνωρίζουμε. Εκπεριτροπής, υπάρχει ένα ποσοστό ανεργίας το οποίο βαίνει αυξανόμενο, αλλά σε όλα αυτά έχουμε και μια ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας. Όλοι έχουμε να αποθέσει τις ελπίδες μας στην αύξηση της επιχειρηματικότητας για να φύγουμε από αυτόν τον φαύλο κύκλο της έλλειψης ανάπτυξης. Ο εργαζόμενος του σήμερα και το αύριο είναι ένα πολυεργαλείο, εγώ έτσι θα το ονομάσω. Είναι πολλές και διαφορετικές δεξιότητες τις οποίες πρέπει να έχει, να έχει πολύ καλή γνώση της αγοράς, να έχει πολιτική αντίληψη και ευελιξία. Ξέρω σε κάποιους μπορεί να φαντάζουν, μα τι μας λέει τώρα. Κι όμως οι εταιρείες αναζητούν άτομα. Χθες έβλεπα μια παρουσίαση της Unilever. Λίγο πολύ θα επιβεβαιώσει η δικιά μου παρουσίαση τα ευρήματα του HR Manager της Unilever. Έχουν λοιπόν ένα πολυεργαλείο. Και η ερώτηση που θέτουμε είναι αν μπορούμε να προετοιμάσουμε σήμερα τους επιτυχημένους επαγγελματίες του αύριο. Η απάντηση μας είναι ότι ναι, σε έναν βαθμό μπορούμε. Ένα πίσω. Λοιπόν, πρέπει να απαντήσουμε στις ερωτήσεις αναφορικά με το υπαρξιακό μας θέμα. Ξέρουμε ποιοι είμαστε. Αναφορικά πάντα με την συμβουλευτική της σταδιοδρομίας. Ξέρουμε τι θέλουμε. Ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Όλες αυτές οι ερωτήσεις μας οδηγούν πιο κοντά στη σωστή επαγγελματική μας επιλογή. Τι βλέπουμε εδώ? Εσείς τι βλέπετε? Εδώ, ναι. Τι βλέπετε? Ένα πρόσωπο. Σε σκέψεις. Εσείς? Ουσιαστικά ένα πρόσωπο βλέπεις, αλλά υπάρχουν και άλλα σχέδια από ό,τι βλέπω από πίσω. Σωστά. Είναι τρεις διαφορετικοί. Βλέπουμε μια κοπέλα, ένα καπέλο, ένα γέρο και μια γριούλα. Είναι θέμα το πώς προσλαμβάνουμε την πραγματικότητα και θα πω τι ακριβώς εννοώ με αυτό. Πρέπει λοιπόν, εφόσον υπάρχει τόσο πολύ πραγματικότητα, να φτιάξουμε τη δικιά μας πραγματικότητα. Και αυτό γίνεται με αξιολόγηση προσωπικότητας και της επαγγελματικής κατεύθυνσης, με την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών μας αναγκών,
με την αξιολόγηση της συμβατότητας με κάποιες θέσεις εργασίας. Όλα αυτά υπάρχουν εργαλεία και με το επιχειρηματικό παίγνιο. Να προσφωνούμε συνθήκες επιχειρηματικού περιβάλλοντος, ώστε να μπορούμε, άνθρωποι που δεν έχουν καθόλου εμπειρία, να μπορούν να αντιληφθούν λιγάκι το πώς κινείται η σύγχρονη επιχειρηματικότητα. Άλλωστε και χθες και η Unilever τα έχει, και αναφέρω στην Unilever γιατί είναι ένας, τουλάχιστον η δικιά μου γενιά, ένας μύθος, όποιος ήρθε να βλέπει εκεί, ξέρει ότι θα περάσει πάρα πολύ βασανιστικές διαδικασίες αξιολόγησης. Και σε αυτή λοιπόν τη διαδικασία που μας βοηθάει. Τα εργαλεία λοιπόν που έχουμε προσδιορίζουν τα επαγγέλματα που μας ταιριάζουν, που τα επιθυμούμε, που είναι στα ενδιαφέροντά μας, που μπορούμε να τα κάνουμε. Επίσης, ενημερωνόμαστε και για άλλες επιλογές. Δεν πάμε μόνο προς μια επιλογή, κοιτάμε να κρατάμε και τις επιλογές μας ανοιχτές. Παράλληλα, αναλόγως το που θέλουμε να στοχεύσουμε, μπορούμε να έχουμε και τις εκπαιδευτικές μας ανάγκες, καθώς και το πόσο συμβατοί είμαστε με συγκεκριμένες θέσεις εργασίας. Επίσης, μαθαίνουμε για μας την ταχύτητα λήψης των αποφάσεών μας, τις ικανότητές μας, τις προτιμήσεις μας, τι επαγγελματικοί τύποι είμαστε. Παρακάτω θα αναφερθώ σε αυτά, τα ενδιαφέροντά μας, την αυτοεκτίμησή μας, τα κέντρα ελέγχου, η σύγκριση του προφίλ μας με τους επιτυχημένους κάθε επαγγελματικής επιλογής. Όλα αυτά νομίζω ότι τα στοιχεία τα οποία οφείλουμε να τα γνωρίζουμε για τους εαυτούς μας. Πριν κάνουμε τις επιλογές μας στις επαγγελματικές, πώς γίνονται αυτά? Με τη βοήθεια ηλεκτρονικού υπολογιστή. Δεν απαιτείται ιδιαίτερη εκπαίδευση για την χρήση. Υποβάλλει περίπου 450 ερωτήσεις ικανοτήτων, ενδιαφερόντων και προτιμήσεων. Υπάρχει έκθεση στο διαδίκτυο, πάρα πολύ σημαντικό, και γίνεται σε περίπου 40 λεπτά. Η κυρία Σουμέλη, καλά το είπα, αναφερθήκατε σε κάποια εργαλεία μέτρησης προσωπικότητας. Απλά δεν είναι τόσο διαδεδομένη η χρήση τους και από τη στιγμή που υπάρχει, καλό είναι να τα αναφέρουμε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τις επιλογές των υποψηφίων σε αυτό το κομμάτι. Διαδεδομένη, δεν κατάλαβα, η χρήση των εργαλείων. Η χρήση των εργαλείων δεν είναι τόσο διαδεδομένη ανάμεσα και στους εφήβους και στους φοιτητές. Τουλάχιστον αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Λοιπόν, δεν υπάρχει μεσολάβηση τρίτων ή δεν ελέγχονται από τρίτους ή δεν υπάρχει επίδραση υποκειμενικών παραγόντων. Κοινώς τα αποτελέσματα που βγαίνουν είναι τουλάχιστον επιστημονικά αντικειμενικά. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία υπάρχουν και ανοιχτές ψεύδους. Κάποιος που θέλει να μπορεί να ξεπεράσει γρήγορα τη διαδικασία, απλά δεν βγαίνουν αποτελέσματα γιατί ο σερβερ τον κόβει. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε μια σειρά από στοιχεία για τον εαυτό μας, όπως είναι οι αριθμητικές μας ικανότητες, οι γλωσσικές μας ικανότητες, οι μηχανικές μας και οι διαγραμματικές μας. Όλα αυτά υπάρχουν μέσα μας σε διαφορετικά ποσοστά, δεν αφρίζουμε 100% και είμαστε λίγο από όλα αυτά κατά το συγκεκριμένο ποσοστό. Εδώ έχουμε τύπους εργασιακούς. Είμαστε πρακτικοί, είναι ο πρακτικός, είναι ο ερευνητικός. Δεν μπαίνω στη διαδικασία να σας εξηγήσω γιατί είστε κάθε ένα από αυτός. Πάντως όλα αυτά συντείνουν στο να βγάλουν επαγγέλματα τα οποία μας ταιριάζουν. Υπάρχει λοιπόν ο πρακτικός εργασιακός τύπος, ο ερευνητικός, ο καλλιτεχνικός. Ο καλλιτεχνικός δεν είναι την έφεση στο τραγούδι στην τέχνη, είναι και αυτό, αλλά είναι η δημιουργικότητα που εκφράζεται μέσα από αυτόν τον εργασιακό τύπο. Είναι ο κοινωνικός, υπάρχουν τύποι οι οποίοι τους αρέσει να δουλεύουν με άλλους ανθρώπους και να βρίσκονται μέσα σε μια ομάδα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι προβάλλουν μια επιχειρηματικότητα και η επιχειρηματικότητα δεν είναι μόνο επιτυχημένος επιχειρηματίας, είναι τύποι οι οποίοι δείχνουν ηγετικές ικανότητες, δείχνουν μια πειθό, τους αρέσει να διοικούν εργαζόμενους. Και υπάρχουν και συμβατικοί τύποι οι οποίοι τους αρέσει να δραστηριοποιούνται
εργασιακά μέσα σε προκαθορισμένα πλαίσια. Η αυτοαντίληψη. Αυτοαντίληψη για μένα είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας στο κατά πόσο θα πετύχει κάποιος στην ζωή του. Μπορεί να το επιβεβαιώσει η ψυχιά σου μέλη. Βλέπουμε, τουλάχιστον συναντάμε ανθρώπους με πάρα πολύ καλές ικανότητες, αλλά με πάρα πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση. Γεγονός που τους καταδικάσει σε μια, μέχρι να την αντιμετωπίσουν αυτή τη διαδικασία, σε ένα δυσμενές μέλλον, να το πω έτσι. Λοιπόν, το συμπληρωμένο εργαλείο μετράει την αυτοεκτίμηση, την αυτοαντίληψή μας, δηλαδή το πώς αισθανόμαστε εμείς για τον εαυτό μας, το πώς θεωρεί ότι μας βλέπει το περιβάλλον μας, η οικογένειά μας και το σχολείο μας. Εδώ έχουμε και τον εσωτερικό και εξωτερικό έλεγχο. Κατά πόσο θεωρούμε ότι τα πράγματα έχουν μια δικιά τους ομοτέλεια, κατά πόσο θεωρούμε ότι μπορούμε να επηρεάσουμε την όλη διαδικασία. Όλα αυτά είναι στοιχεία τα οποία σε ένα εργασιακό περιβάλλον είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και οι εργοδότες θέλουν να το ξέρουν πριν προσλάβουν οποιοδήποτε εργαζόμενο. Καλό όμως είναι να τα μάθουμε και για μας, έτσι ώστε να μας βοηθήσουν στις επιλογές τις επαγγελματικές μας. Εδώ βλέπουμε τα στοιχεία, θα σας είπα, για εξωτερικό και εσωτερικό έλεγχο. Εδώ μπαίνουμε σε μια διαδικασία ομάδων επαγγελματικών. Συγκεκριμένο report έχει τη ζωή είναι 100%, οικονομίας, νομικές, φυσικές. Εδώ βλέπουμε ότι έχουν πάρει κεφάλι μηχανικές, φυσικές, νομικές, οικονομικές ζωής. Αυτή είναι μια πρώτη εκτίμηση, μέχρι να φτάσουμε σε πιο εξειδικευμένη ανάλυση. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος έχει την έφεση να γίνει βιολόγος, βιοτεχνολόγος, βιοχημικός, ειδικός μοριακής βιολογίας και γενετικής, περιβαλλοντολόγος. Και βλέπουμε μια σειρά από στοιχεία, βαθμός ταύτισης με την προσωπικότητά του. Το κόμμα 1 είναι, μάλλον το πρώτο ψηφίο στο ΤΕΠ, είναι κατά πόσο είναι μέσα στα ενδιαφέροντά του. Δίπλα είναι η σύγκρισή του με τους καλύτερους και τους καλύτερους το παίρνει το εργαλείο μέσα. Το συγκεκριμένο εργαλείο χρησιμοποιείται και για επιλογή προσωπικού. Άρα έχει μέσα του και στοιχεία αναφορικά με το κάθε επάγγελμα και κατά πόσο οι επιτυχημένοι συνδύουν σε αυτή τη διαδικασία. Και δίπλα έχει και την επιλογή. Άρα έχουμε μια σειρά ιεραρχικά ενός καταλόγου, το οποίο θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στην επιλογή των επαγγελμάτων μας. Άλλα εργαλεία τα οποία μετράνε πάρα πολλούς παράγοντες, 48, βλέπουμε κατανόηση κειμένου, λογική, διαδικασία να χειριζόμαστε αριθμούς, την απομνημόνευση, μια σειρά από παράγοντες, οι οποίοι μετράνε πάρα πολύ στην επιλογή του επαγγελματικού μας περιβάλλοντος. Στο 28 παραδείγματος χάρη, την ανοχή μας στο στρες. Υπάρχει κανείς που μπορεί να πει ότι δεν έχει σημασία κατά πόσο μπορούμε να λειτουργήσουμε σε καταστάσεις στρες. Εταιρείες μεγάλες ήδη χρησιμοποιούν τέτοια εργαλεία και σε οθούν ώστε να μπορείς να λειτουργήσεις κάτω και να είσαι αποδοτικός κάτω από τέτοια περιβάλλοντα. Προσοχή στη λεπτομέρεια είναι μια σειρά και το σημαντικότερο είναι ότι βγαίνει το job match, αυτός που κάνει το τεστ με ένα προφίλ επιτυχημένου σε εταιρεία, βγαίνει και ένας βαθμός συμβατότητας σε σχέση με τους επιτυχημένους όπως το ορίζει η εταιρεία. Το επιχειρηματικό παίγνιο, να μην πω σε διαδικασίες, μια στιγμή τελευταίως να σας κουράσω περισσότερο. Το επιχειρηματικό παίγνιο είναι στη διαδικασία του να μπορεί να προσωμιώνει, όπως σας είπα στην αρχή, συνθήκες επιχειρηματικότητας και να βοηθάει αυτούς που δεν έχουν εμπειρία να μπορούν να προσωμιάζουν πιο κοντά σε συνθήκες επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Η διεξαγωγή είναι σε ομάδες των 2 με 3 ανθρώπων, από 7 έως 10 άτομα, για 1 με 2 ημέρες. Εδώ είναι έτσι κάποια στοιχεία του επιχειρηματικού παιγνίου. Οι λόγοι για τους οποίους μπορούμε να συμμετάσχουμε είναι ο πληθυσμός της εταιρείας, η
η ανάπτυξη πρακτικής γνώσης για όσους δεν έχουν εμπειρία, πιστοποίηση παρακολούθησης και χρήση σε ένα βιογραφικό σημείωμα. Σίγουρα το να αναφέρουμε ότι έχουμε συμμετάσχει σε ένα τέτοιο επιχειρηματικό πέιδημα, το να μην έχουμε καθόλου εμπειρία, σίγουρα είναι ένα πλάσ. Όποιος θέλει μπορεί να ανταποκριθεί και να μας καλέσει. Τα τηλέφωνα μας είναι στη διάθεση όποιος θέλει ενδιαφέρον. Θα σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και για την ανοχή σας.